Μπέρνλι και Νότιχαμ της μεσαίας γραμμής και μπροστά θετό Ατσεαμπόγκ, Γκίου και Γκαρνάτσο συμπληρώνει την αποστολή για το Chelsea και Λίβερπουλ και μετά πηγαίνει στο Λονδίνο για να κοντραριστεί με την στη σέντρα. Δυνατή εκτέλεση μες στην περιοχή, θα γίνει την μπάλα, ξεπερνά τον Κουκουρέγια, βγάζει μια πάσα αλλά δεν είναι καλό το σουτ από τον Άο Τανάκα. Εδώ η Ιάπωνας στο 3, η πρώτη έχει σκοράρει και στις 3 τελευταίες αγωνιστικές για την έκτο λεπτό. Φέρνει την μπάλα στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά στα δίχτυα, σκοράρει ο Μπιγιόλ στο έκτο λεπτό. Κοιτάξτε τι γίνεται σε εξέδρες. Εδώ και πάλι ο Γιάκα Μπιγιόλ, κεφαλιά δυναμίτης από το ΕΡ. Κάνει λάθος σε μεταβίβαση. Και πάλι ο Ολλανδός, η πάσα του για τον Τανάκα. Και πάλι Καλβερτ-Λιούιν, μπροστά για τον Τανάκα, η προβολή. Τανάκα προς τα πίσω, η σέντρα του, η μπάλα κόντραρε στον άμπα του. Τέλεσε ο Στάχ, πάλι αφύλακτη. Παίχτες της Λίτς, αυτή τη φορά ο Στράικ στέλνει την μπάλα out στο 16. Νέα απειλή με τον ίδιο τρόπο. Έχασε τη μονομαχία από τον Μπιγιόλ. Καλή της προσπάθεια, η Λίτς έχει απειλήσει. Τανάκα, Καλβερτ-Λιούιν, χωρίς πάσα του για τον Τανάκα, έχει ανέβει και ο Μπόγκλ. 25χρονος γλιστράει, βγαίνει πάσα όμως τελικά για τον Καλβερτ-Λιούιν. Στο δεύτερο δοκάρι σέντρα του περνάνε εκμετάλλευτη. Εδώ βλέπετε, γλιστράει ο Μπόγκλ αλλά βγαίνει εξαιρετική πάσα. Αλλάξατε με τον Μέτσα, ο Στάχ, ωραία κίνηση. Ο Στάχ γυρίζει, ο Τανάκα το σουτ, κακό. Βρέθηκε σε πολύ καλή θέση. Την πανέμορφη προσπάθεια του Άντων Στάχ. Και ελεύθερο πεδίο, πλάσαρε πολύ άσχημα με το αριστερό. Ωραία μες στην περιοχή, Ντελάπε ξεφεύγει, καταφέρνει να... Φερνάντες, Εστεβάο. Προσποιείται, θα κάνει το σούτ, είναι καλό. Μπάλα έχει κοντράρει, είναι κόρνερ στο 26. Καλύτερη στιγμή της Chelsea. Δεν μπορούσε να βρει τον Ντελάπ. Ωραία Κουκουρέγια. Στάχ, φτάνει έξω την περιοχή. Θα κάνει το σούτ. Τώρα έχει ένα δύσκολο έργο συνέχεια. Εδώ και πάλι καταπληκτικό σούτ από τον Τανάκα, ευθύβολο. Καμία ελπίδα για τον Σάντσες. Εδώ ο Ιάπωνας παντού, Τανάκα. Ο Ρόντον, ωραία για τον Μπόγκλ. Πάλι έτοιμος για μια σέντρα. Κοιτάζει προς την περιοχή, θα βγάλει 2-0 με τα γκολ του Μπιγιόλ στο έκτο λεπτό και του... Και ο Τανάκα επίσης πανέμορφο. Έχει πονεί ο Τανάκα με τον Γκούντμουντσον. Παίζει με τον Ζωάο Πέδρο. Στάχ, η σέντρα του, αμέσως ο Μέτσα σώζει ο Σάντσες. Δεν προλαβαίνει ο Τανάκα. Γκίτενς. Απέφυγε τον Μπόγκλ μέσα στην περιοχή. Θα βγάλει την σέντρα ο Νέτο στα δίχτυα. Στο 50. Εδώ ο Νέτο δίνει τη λύση με την είσοδό του στο παιχνίδι με την έναρξη της επανάληψης. Την πολύ ωραία προσπάθεια του Γκίτενς. Πέδρο, κίνηση του Ντελάπ, μέσα στην περιοχή ο νεαρός Φορ θα κάνει το shoot out στο 52. Εδώ ο 22χρονος Λίαμ Ντελ
Η σέντρα του Μπόγκλ, Καλβερτ-Λιούιν προς τον Μέτσα. Προσπαθεί να μπει στην φάση ο Τανάκα και πάλι ο Μέτσα 3-1. Σε αυτή τη φάση διαρκείας το 54 σκοράρει για τέταρτο συνεχόμενο παιχνίδι ο Μέτσα. Υπόδειξη για offside από τον βοηθό. Για να δούμε τη φάση. Εδώ Τανάκα, ο Μπόγκλ. Μπόγκλ κατά μέτωπο. Έφυγε προς στιγμή το Φερνάντες, δίπλα του στον θα μπει ο Γκρούεφ αντί του Τανάκα.